Γεια σε όλους και σας ευχαριστώ που ακούτε το podcast που δημιουργείται στο πλαίσιο του ευρωπαϊκού έργου Scale Up Cycling. Το έργο ασχολείται με την προώθηση της δημιουργικής επαναχρησιμοποίησης στους νέους ηλικίας 15 με 29 ετών και στοχεύει στη δημιουργία ηλεκτρονικής πλατφόρμας για ανάπτυξη δεξιοτήτων και γνώσης. Θα θέλαμε καταρχάς να σας ευχαριστήσουμε για το ενδιαφέρον του σχολείου σας, για τη συμβολή στο έργο. Έχουμε μαζί μας το Λύκειο Κίκου Β και την κυρία Μαθαίου. Να μας πείτε λίγα λόγια για το σχολείο σας. Καλησπέρα. Εμείς ευχαριστούμε. Το σχολείο ξεκίνησε να λειτουργεί το 1963. Στεγάζεται σε κτίριο της Ιεράς Μονής Κίκου. Πρόκειται για δημόσιο σχολείο μέσης γενικής εκπαίδευσης. Επίσης, στο σχολείο λειτουργεί ένα από τα 5 αθλητικά λύκεια της Λευκωσίας, της Κύπρου. Μαθητές του σχολείου μας διακρίνονται κάθε χρόνο σε διάφορα αθλήματα, ολυμπιάδες και άλλους σχολικούς διαγωνισμούς. Το σχολείο μας διαθέτει πλούσια βιβλιοθήκη και πολλούς ειδικούς χώρους διδασκαλίας. Ωραία, ευχαριστώ. Μαζί μας έχουμε και τον κύριο Λοϊζίδη, που είναι καθηγητής σχεδιασμού και τεχνολογίας. Θέλω να μου μιλήσετε για το πώς προωθείτε το upcycling στο σχολείο σας, μέσα από τα μαθήματα. Ωραία. Νομίζω ότι η συγκεκριμένη ερώτηση πρέπει να απαντηθεί από έτσι πραγματικά παραδείγματα. Ας πούμε, στο μάθημα του σχεδιασμού και τεχνολογίας που είναι συνυφασμένο με τη δημιουργία κουλτούρα επαναχρησιμοποίησης, τον πετυχαίνεται μέσα από 2 άξονες. Ο πρώτος άξονας είναι μέσα από την ίδια τη διδακτέα ύλη, δηλαδή υπάρχει συγκεκριμένη ενότητα που ασχολείται με τα προβλήματα του περιβάλλοντος, τα προβλήματα και λύσεις που μια από τις λύσεις είναι η επαναχρησιμοποίηση. Και ο δεύτερος άξονας είναι μέσα από τις ίδιες τις κατασκευές που φτιάχνουν οι μαθητές, οι οποίοι ενθαρρύνονται σε μεγάλο μέρος κομμάτι των κατασκευών να αποτελούνται από επαναχρησιμοποιήσιμα υλικά. Όσον αφορά τα φιλολογικά μαθήματα, υπάρχει συγκεκριμένη ενότητα με στόχο την καλλιέργεια οικολογικής συνείδησης. Άρα, εκ μέρους των μαθητών υπάρχει μια ευαισθητοποίηση στην εξοικονόμηση φυσικών πόρων, πράσινης ανάπτυξης, ανακύκλωσης και επαναχρησιμοποίησης. Οι μαθητές μελετούν τις διαστάσεις του προβλήματος, στην έλλειψη παιδείας που υπάρχει και την έλλειψη αγωγής από διάφορους φορείς όπως είναι το σχολείο ή η οικογένεια. Και καλούνται να το μελετήσουν και να βρουν τρόπους αντιμετώπισης των προβλημάτων αυτών. Και ένα από το πιο σημαντικό μάθημα, θεωρώ, της τέχνης, το οποίο υπάρχει έντονο το στοιχείο της επαναχρησιμοποίησης, το γίνεται μέσα από πραγματικές εφαρμογές όπως οι υφασματογραφίες που επαναχρησιμοποιούν υφάσματα, μέσα από ψηφιδωτά με χρήση μπλακάκια, κεραμικά, γυαλιά κλπ. Κολλάζ με εφημερίες περιοδικά, δημιουργία χειροποίητου ακόμα χαρτιού. Και τη χρήση, κυλίνδρων, ρολών, τενεκεδάκια κλπ. Για τις ίδιες τις χειροτεχνίες. Νομίζω ότι το μάθημα της τέχνης δεν έχει περιορισμούς, αφού τα πάντα μπορούν να γίνουν έργων τέχνης. Σωστά. Και βλέπουμε ότι το σχολείο προωθεί την επαναχρησιμοποίηση μέσα από πολλά επίπεδα. Είτε μέσα από το θεωρητικό, δηλαδή μέσα από τα φιλολογικά μαθήματα, είτε στο πρακτικό, στο σχεδιασμό και τεχνολογία, όπου κατασκευάζουν οι μαθητές κάποιες κατασκευές, αλλά και στο δημιουργικό, μέσα από την τέχνη. Επομένως, είναι πολύπτυχο. Να προχωρήσουμε να μου πείτε κάποια παραδείγματα από την καθημερινή σχολική ζωή, από την καθημερινότητα των μαθητών στο σχολείο. Πώς χρησιμοποιείτε το upcycling? Ουσιαστικά, τι έκαναμε, πιάσαμε μέσα στις δόσεις διδασκαλίας, υπάρχουν τα χάρτωνα κουτιά τα οποία είχαν μέσα συσκευασμένες στις σκόλες, τις οποίες χρησιμοποιούμε για φωτοτυπίες. Και αντί να τα πετάξουμε τα χάρτινα τα κουτιά, τα έχουμε τοποθετήσει στις αίθουσες, έτσι ώστε οι μαθητές μέσα να ρίχνουν το χαρτί που έχουν και απόρριψη. Και τα μπουκάλια τα πλαστικά, τούτα όλα μαζεύονται και μετά χρησιμοποιούνται. Κάποια χρησιμοποιούνται στην τέχνη και κάποια στο σχεδιασμό ή κατασκευές κλπ. Επίσης, τι έκαναμε, πιάσαμε τις μπουκάλες οι οποίες είναι μπουκάλες για το ψυγείο του νερού, τις μεγάλες τις μπουκάλες, και μέσα στις τοποθετούμε διάφορα απόματα από τα πλαστικά δοχεία, τα οποία μετά τα τα απόματα θα τα ξαναχρησιμοποιήσουμε σε κατασκευές. Άρα αυτές είναι 2 ωραίες πρακτικές εφαρμογές. Ωραία, άρα βλέπουμε ότι κάτι το οποίο θα ήταν στον κάλαθο πλέον υπάρχει στο σχολείο και χρησιμοποιείται. Έχει μια χρήση και ένα σκοπό. Σωστά. Που είναι και η ουσία του upcycling. Σωστά. Προχωράμε τώρα να δούμε κάποιες άλλες δράσεις του σχολείου. Αν μπορείτε να μας περιγράψετε δράσεις του σχολείου για θέματα περιβάλλοντος γενικότερα. Η καλλιέργεια οικολογικής συνείδησης αποτελεί προτεραιότητα της εκπαίδευσης γενικότερα. Στο σχολείο ακολουθούμε πρακτικές ανακύκλωσης, επαναχρησιμοποίησης προϊόντων και πράσινης ανάπτυξης. Κάθε χρόνο διοργανώνεται διαγωνισμός για την πιο οικολογική τάξη. Σε όλες τις αίθουσες διδασκαλίας έχουν τοποθετηθεί για τον σκοπό αυτών χαρτίνα κουτιά, στα οποία οι μαθητές ανακυκλώνουν όλα τα ανακυκλώσιμα υλικά με το συνήθω διαχωρισμό σε χαρτί και PMD. Επίσης, στην είσοδο του σχολείου
Υπάρχει ειδικό κάδος για τη συγκέντρωση μπαταριών και τέλος συμμετέχουμε στο πρόγραμμα τηγανοκίνησης, στα πλαίσια του οποίου προσκομίζουμε το τηγανισμένο λάδι, το οποίο στη συνέχεια αποστέλνουμε για να μετατραπεί σε καύσιμο. Πού το αποστέλλετε? Σε ειδική εταιρεία συγκέντρωσης, μαζεύει Παγκύπρια. Ωραία. Παράλληλα, έχουμε οργανώσει χώρους πράσινης ανάπτυξης. Συγκεκριμένα, η ειδική μονάδα του σχολείου φυτεύει σε διαμορφωμένο χώρο στην είσοδο του σχολείου Λοέα Χανόκηπων. Και έχουμε διαμορφώσει και ξενοδοχείο για μοναχικές μέλισσες, στο οποίο μπορούν να εναποθέσουν τα αυγά τους. Μια επιπλέον οικολογική δράση είναι η καταγραφή πεταλούδων στον χώρο του σχολείου. Ωραία. Στη συνέχεια είναι με μεγάλη χαρά που έχουμε μαζί μας έναν μαθητή του σχολείου. Αν μπορείς να μας πεις το όνομα σου, το επίθετο σου και την τάξη σου. Γεια σας, ονομάζομαι Μιχάλης Ανδρέου, είμαι στη Β' Λυκείου, του Κίκου Β'. Και πόσο χρόνο είσαι? Και είμαι 17 χρονών. Θέλω να μας πεις, Μιχάλη, για το πρόγραμμα Junior Achievement. Το Junior Achievement είναι ένα πρόγραμμα για να ανοιγεί την επιχειρηματικότητα, το οποίο έπρεπε να βρούμε μια καινοτόμα ιδέα και να την παρουσιάσουμε. Όσον αφορά ιδέες που έχουν σχέση με την οικολογία των περιβάλλων ή γενικότερα? Ναι, φυσικά σίγουρα βασιζόμαστε πάνω στις ιδέες για το περιβάλλον, για την επαναχρησιμοποίηση. Ωραία, και έτσι προέκυψε η ιδέα που έχετε για κάτι το οποίο είναι καινοτόμο. Θέλω να μου περιγράψεις την ιδέα σας καθώς και την πρακτική. Πρώτα να μας πεις για την ιδέα, τι ήταν? Ωραία. Η εταιρεία μας ονομάζεται Swirls. Η ιδέα μας, η αρχική μας ιδέα ήταν ότι είχαμε βρει μια δική μας διαδικασία έτσι ώστε το χαρτί να γίνεται πιο βιοδιασπόμενο, λίγο πιο γρήγορα. Και μετά καταλήξαμε με βάση κάποια προβλήματα τα οποία ανακαλύψαμε στο confetti industry, το οποίο τα confetti τα οποία υπάρχουν τώρα δημιουργούν πρόβλημα στο περιβάλλον. Δημιουργήσαμε τα δικά μας confetti με το δικό μας χαρτί. Ωραία. Ποια συγκεκριμένη τεχνική ακολουθήσατε για να φτιάξετε τα κονφέτι, πώς τα μελετήσατε? Καταρχάς έκαναμε κάποιες συνεργασίες με κάποια γραφεία και κάποιους δικηγόρους, τα οποία παίρνουμε χαρτί. Μετά το χαρτί το βάζουμε μέσα σε ένα blender με νερό, γίνεται blend. Μετά με μία σίτα δημιουργούμε το δικό μας χαρτί και μετά στεγνώνει έξω στον ήλιο. Αυτή τη διαδικασία, αυτή την πρακτική, το να δημιουργήσετε κάτι καινούριο, από πού τη μάθατε, από πού διαβάσατε? Ήταν κάτι που διδαχτήκατε στο σχολείο? Ήταν κάτι το οποίο είδαμε μέσω του ίντερνετ, αλλά μετά αλλάξαμε και τη διαδικασία για να γίνεται ακόμα πιο γρήγορα διασπόμενο το χαρτί μας. Οκ. Και η διαδικασία αυτή προέκυψε από δική σας ιδέα? Ναι, προέκυψε από δική μας ιδέα, έτσι ώστε να είναι πολύ πιο προσβάσιμο το προϊόν μας και στο περιβάλλον, αλλά και στους πελάτες μας. Ωραία, και όπως μου είχατε περιγράψει και μου είχατε δείξει, υπάρχουν διαφορετικά είδη κονφέτι, έτσι? Ναι. Μπορείς να μας πεις λίγα λόγια? Ωραία. Έχουμε το πρώτο version, το κονφέτι μας, το οποίο είναι το κλασικό, το οποίο είναι colorful. Δημιουργείται με κάποια χρώματα πάλι από αβοκάτο και από άλλα φρούτα. Άρα ακόμα και τα χρώματα είναι βιολογικά, δεν χρησιμοποιείται κάτι φυσικά, τεχνικό. φυσικά. Ωραία. Δεύτερον είναι το πιο απλό version, το οποίο είναι παραπάνω για γάμους, το οποίο είναι απλά άσπρο το χρώμα, το κονφέτι μας. Και το τρίτο και πιο καινοτόμο προϊόν μας είναι τα λεγόμενα κονφέτι, τα οποία έχουν μέσα seeds, δηλαδή έχουν μέσα σπόρους. Και συγκεκριμένα έχουμε σπόρους από λεβάντα, αλλά είμαστε σε διαδικασίες με το τμήμα δασό για να βρούμε και άλλους σπόρους που είναι βασισμένοι πάνω στην κυπριακή πανίδα. Ωραία, άρα όταν χρησιμοποιούμε μάλλον έναν κονφετί, αντί να λερώνεται το πάτωμα ή όπου βρισκόμαστε, αντίθετα έρχεται βλαστά ένα νέο φυτό, έτσι? Ναι. Βασικά το version το οποίο έχουμε μέσα τους σπόρους είναι παραπάνω για εξωτερικούς χώρους. Χώρους οι οποίοι, όπως είναι οι εκκλησίες, μπορεί και σε γάμους να χρησιμοποιηθούν. Ή σε πάρκα. Ναι, ή σε πάρκα. Βασικά το προϊόν μας
το βασικό μας καινοτομό είναι ότι εντούμε τους σπόρους και ότι διασπάται πολλά εύκολα. Πολύ ωραία. Ανέφερες πριν ότι ήρθατε σε επαφή και με γεωπονούς για να λάβετε συμβουλή για τους σπόρους. Επίσης, έχετε έρθει σε επαφή και με άλλους φορείς για αυτή την ιδέα, έτσι, όπως σας κατεύθυναν, σας συμβούλεψαν, μπορείς να μου πεις. Η πρώτη μας συνάντηση ήταν με τον Δήμο Αγλαντζάς, συγκεκριμένα με τον Δήμαρχο. Είχαμε κάνει κάποια συνάντηση και ήρθε μας η πρόταση να παρελάσουμε στο καρναβάλι της Αγλαντζάς και μετά να μαζέψουμε και τους μηχανισμούς αλλά και ό,τι είχε μέσα στους δρόμους για να τα επαναχρησιμοποιήσουμε για να τα δώσουμε σε κάποια εταιρεία πίσω και το οποίο δεχτήκαμε και προχωρήσαμε στη συνεργασία. Μετά ήρθαμε σε επαφή με έναν κύριο ο οποίος έχει, με τον Δόκτωρο Άγγελον, ο οποίος έχει ειδικότητα πάνω στους σπόρους και βοηθήσαμε μας στη διαδικασία για να βάλουμε μέσα το σπόρο μέσα στο χαρτί μας, έτσι ώστε ο σπόρος να μην χαλά από την υγρασία στο προϊόν. Και μετά ήρθαμε και σε επαφή με το Τμήμα Δασών, έτσι ώστε να μπορούμε να έχουμε παραπάνω πρόσβαση στους σπόρους της Κυπριακής Πανίδας. Ωραία. Τμήμα αρχαιολόγων που είχατε αναφέρει. Μιλήσαμε και με το Τμήμα Αρχαιοτήτων, γιατί είχαμε δει ότι πέρσι είχε βγει μια νομοθεσία ότι πλέον δικαιούνται να υπάρχουν πολιτικοί γάμοι σε αρχαιολογικούς χώρους και θέλαμε να συμπληρώσουμε έτσι το κομμάτι των γάμων, έτσι ώστε να μπορούμε να έχουμε κάποια κονφετί μέσα στους γάμους. Ωραία. Θέλω να μου πεις ποιο ήταν το κίνητρο σας για μια τέτοια ιδέα. Από πού προέκυψε αυτή η ιδέα? Το κίνητρο μας που την ιδέα ήταν αρχικά να βοηθήσουμε το περιβάλλον και μετά είδαμε κάποια προβλήματα με τα κονφετί, τα οποία επηρεάζουν όχι μόνο το περιβάλλον αλλά και τα ζώα και οι ήχοι παίζουν πάρα πολύ μεγάλο ρόλο. Και έτσι είδαμε και το πρόβλημα και κάνει μας πολύ εντύπωση ότι υπάρχει μια λύση και γίνεται να μην υπάρχει κάτι έξω στο marketplace του το πράγμα, άρα αποφύσαμε να το κάνουμε εμείς. Ωραία. Σχετικά με την επαναχρησιμοποίηση, το upcycling, από πού μάθατε να δημιουργείτε κάτι καινούριο μέσα από κάτι άλλο? Ωραία. Αρχικά μάθαμε και από το σχολείο, από το μάθημα της σχεδιασμού και τεχνολογίας, αλλά και από οικογένειες και φίλους. Στο δικό μας κομμάτι, η επαναχρησιμοποίηση έρχεται όταν εμείς χρησιμοποιείτε έναν μηχανισμό μας, μπορεί να μας το φέρετε πίσω και έχουμε έτσι κάποια άλλους μηχανισμούς, τους οποίους μπορείτε να αγοράσετε που οπλίζετε ξανά τον μηχανισμό και μπορεί να ξαναγοράσετε κάποια refills. Ωραία. Θέλω να μου πείτε μέσα από αυτό το πρόγραμμα και γενικά μέσα από αυτή την ιδέα, τι κερδίσατε μέσα από αυτό, τι εμάθατε? Κερδίσαμε πάρα πολλές εμπειρίες, μιλήσαμε πάρα πολλά με ανθρώπους οι οποίοι νομίζω αν δεν υπήρχε το πρόγραμμα δεν θα μιλούσαμε ποτέ. Μάθαμε πώς να επικοινωνούμε καλύτερα, μάθαμε την επικοινωνία, μάθαμε την ομαδικότητα, είχαμε καλύτερες επικοινωνίες και με τους καθηγητές μας, είχαμε κάποιες διαφωνίες, τα οποία είδαμε, είχαμε κάποια λάθη, διορθώσαμε τα. Ωραία, άρα ήταν ουσιαστικά μια μεγάλη πορεία. Παράλληλα, καλλιεργούσατε την επιχειρηματική σας δράση, αλλά ταυτόχρονα αναπτύσσατε και την οικολογική συνείδηση. Ναι. Κάτι το οποίο δεν είχατε την ευκαιρία πριν να κάνετε, να έρθετε σε επαφή με σχετικούς φορείς. Θέλω να μου πεις για τα προϊόντα σας, πώς τα προωθείτε, πώς τα διαφημίζετε? Τα προϊόντα μας προωθούνται κυρίως μέσα στα social media, Instagram, Facebook και TikTok. Επίσης, συμμετείχαμε σε κάποια events, όπως ήταν το καρναβάλι της Αγλαντζάς, το οποίο παρελάσαμε, και στο καρναβάλι της Λεμεσού, το οποίο πουλήσαμε τα προϊόντα μας. Και σκοπεύουμε και στο μέλλον να κάνουμε και έτσι και άλλα πιο events έξω στο περιβάλλον, με βάση και το παιχνίδι, αλλά και με το περιβάλλον. Ωραία. Βλέπω ότι έχετε τυπωμένες τις φανέλες με το logo, το Swirls, και επίσης έχετε, φαντάζομαι, στο Instagram λογαριασμό με το λογότυπο σας, έτσι. Ναι, ωραία. Και έχετε μιλήσει και στον τύπο, στην τηλεόραση? Έχουμε μιλήσει σε κάποια ράδια, το Super FM και το Πρώτο, τα οποία προωθήσαμε παραπάνω την εταιρεία μας, δείξαμε και στον κόσμο τι σημαίνει να προσέχεις το περιβάλλον και το κάνουμε και παραπάνω βάση στο να προσέχουμε το περιβάλλον. Ωραία. Επόμενες δράσεις, επόμενα σχέδια, γιατί φαντάζομαι δεν σταματάει εδώ η δράση σας. Τι θέλετε να κάνετε στο μέλλον? Ναι, φυσικά. Σίγουρα δεν σταματούμε τα μέσα. Σίγουρα μόλις πούμε έξω από τον αγωνισμό, θέλουμε να βγούμε έξω, ειδικά να ξεκινήσουμε πρώτα από την Κυπριακή αγορά και μετά να βγούμε και έξω στην Ευρώπη, να κάνουμε μεγάλα βήματα για να αλλάξουμε τον τρόπο σκέψης πολλού κόσμου, τον οποίος
πώς σκέφτεται το περιβάλλον και αφού υπάρχουν οι λύσεις να τις χρησιμοποιούμε τις λύσεις. Έχουμε δύο καινοτόμες ιδέες για άλλα προϊόντα. Η πρώτη ιδέα είναι τα λεγόμενα confetti cannons. Να προσπαθήσουμε να αντικαταστήσουμε με βεγγαλικά, τα οποία είναι μεγάλα cannons, τα οποία θα χρησιμοποιηθούν παραπάνω για γάμους που εκπαιδευμένουν το προσωπικό μας. Και η δεύτερη ιδέα είναι τα seed bombs. Απλά τα seed bombs είναι μια μπάλα, τέλος πάντων, που μέσα έχει σπόρους, η οποία μπάλα θα δημιουργείται από το χαρτί μας. Πολύ ωραία. Ακούγονται πάρα πολύ ενδιαφέρουσες οι επόμενες σας δράσεις και τα σχέδια σας και εύχομαι ό,τι καλύτερο. Ευχαριστούμε. Στη συνέχεια έχουμε μαζί μας ακόμα έναν μαθητή που συμμετέχει στο πρόγραμμα με μια άλλη ιδέα. Αρχικά να μας πεις το όνομα σου, την τάξη και την ηλικία σου. Γεια σας, είμαι ο Στέφανος Ονοφρίου από την Β' Λυκείου, στο Λύκειο Γκίκου Β' και είμαι 16 χρονών. Θέλω να μας πεις, Στέφανε, την ιδέα που είχατε, καθώς και την πρακτική σας. Τι χρησιμοποιήσατε για να καταλήξετε στην ιδέα σας. Η επιχείρησή μας παράγει αρωματικά κεριά και απορροφητικά οσμών που έχουν ως βασικό υλικό τον καφέ. Όσον αφορά τα διαιτητικά... Το χρησιμοποιημένο καφέ, έτσι. Ναι, χρησιμοποιημένο καφέ. Όσον αφορά τα διαιτητικά, πειραματιστήκαμε με διάφορα υλικά για το πώς μπορούμε να τα δημιουργήσουμε και καταλήξαμε στα διαιτητικά χαρτιά, τα οποία από τη μια συγκρατούν τον καφέ για να μην χύνεται μέσα στον χώρο τον οποίο αφήνεται το απορροφητικό, αλλά ταυτόχρονα επιτρέπει στον καφέ να δράσει και να απορροφήσει τις μυρωδιές. Τώρα, από την άλλη, τα κεριά παράγονται με την ανάμειξη παραφίνης, το οποίο είναι το κερί πριν στεροποιηθεί, αλλά και με την ανάμειξη του χρησιμοποιημένου καφέ και ενός αρωματικού παράγοντα. Το υγρό αυτό το χύνουμε μέσα σε φλιτζάνια, τα οποία αγοράσαμε από ένα πολεοπωλείο και έτσι δημιουργούμε τα κεριά μας. Ωραία, άρα μιλούμε για δύο προϊόντα, έτσι. Ναι. Ωραία, μίλησες για καφέ χρησιμοποιημένο, άρα τον προμηθεύεστε, φαντάζομαι, από καφετέριες, με ποιους ήρθατε σε επαφή και πώς προέκυψε η ιδέα. Βασικά επικοινωνήσαμε με διάφορες καφετέριες της περιοχής μας και τους ρωτήσαμε για το κατά πόσον πετάνε τον καφέ αφού τον χρησιμοποιήσουν και η απάντηση ήταν κοινή από όλους, ότι όντως ναι, τον πετάνε. Οπότε εκμεταλλευτήκαμε αυτό το γεγονός και συνεργαστήκαμε με μια καφετέρια της περιοχής μας, το Red Sheep, οι οποίοι μας προμηθεύουν τον καφέ που χρειαζόμαστε. Άρα ουσιαστικά παίρνετε κάτι το οποίο θα πεταγόταν και δημιουργείτε κάτι καινούριο, έτσι, και κάτι πολύ χρήσιμο. Θέλω να μου πεις από πού προέκυψε αυτή η ιδέα, ποιο ήταν το κίνητρο σας για να φτιάξετε προϊόντα από καφέ, από χρησιμοποιημένο καφέ. Αρχικά η πρώτη μας ιδέα ήταν προσπαθήσαμε να αναπτύξουμε ένα σετ πογιές μέσα από φυτικές, από παπουτσόσικα αρχικά, το υγρό το οποίο την πογιά με την οποία θα δημιουργήσουμε από παπουτσόσικα, αλλά και στη συνέχεια από άλλα φυτά. Η ιδέα μας αυτή όμως δεν αποδείχθηκε ότι δεν ήταν εύκολο να υλοποιηθεί, οπότε αποφασίσαμε να κατευθυνθούμε προς μια άλλη κατεύθυνση. Και έτσι είχαμε γνώμονα μας να βρούμε υλικά τα οποία θα καταπένα να χρησιμοποιούσαμε και άρα θα είχαν μηδαμινό κόστος για την επιχείρησή μας. Οπότε έτσι καταλήξαμε στον καφέ. Όμως την απόφαση μας αυτή ενθάρρυνε το γεγονός ότι ο καφές μάθαμε ότι όταν αποσυντίθεται απελευθερώνει μεθάνιο, το οποίο είναι το δεύτερο πιο τοξικό αέριο που επιδεινώνει την κατάσταση στην ατμόσφαιρα μας. Άρα ήταν και το κίνητρο που σας οδήγησε να αξιοποιήσετε τον καφέ για κάτι άλλο, έτσι. Ναι. Θέλω να μου πεις σχετικά με την επαναχρησιμοποίηση. Γενικά πώς μάθατε, πώς ήρθατε σε επαφή με το upcycling. Βασικά η επαναχρησιμοποίηση ήταν μια αρχή και μια ιδέα η οποία ο καθένας μας είχε ως οδηγόν του από την παιδική μας ηλικία. Και την οποία μάθαμε είτε ο καθένας από το σπίτι του, από τους γονείς του, είτε από το μάθημα των φυσικών επιστημών στο δημοτικό και έπειτα στο γυμνάσιο. Αλλά και εγώ προσωπικά ως πρόσκοπος είχα αναπτύξει από πολύ παλιά μια οικολογική συνείδηση και ήμουν αρκετά ενήμερος στο θέμα.
Άρα είναι σημαντικό ότι η οικολογική συνείδηση και οι πρακτικές αναπτύσσονται και καλλιεργούνται από την παιδική σας ηλικία, όχι μόνο τώρα σε αυτό το στάδιο της σχολικής σας ζωής. Τα προϊόντα σας, πώς τα προωθάτε, πώς τα διαφημίζετε, υπάρχει κάποιος συγκεκριμένος τόπος που μπορούμε να τα αγοράσουμε ή είναι μέσα στο σχολείο? Βασικά προωθήσαμε τα προϊόντα μας από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Έχουμε έναν λογαριασμό στο Instagram, όπου αναβάζουμε φωτογραφίες των προϊόντων μας και τα προωθούμε. Επίσης, πουλήσαμε αρκετά προϊόντα στο παζαράκι του σχολείου, το οποίο κάναμε για να μαζέψουμε χρήματα για την επιχείρηση. Αλλά ακόμα έχουμε και μια ιστοσελίδα, από την οποία ο κόσμος μπορεί να αγοράζει τα προϊόντα μας. Και επίσης συμμετέχαμε σε 2 podcast. Το ένα είναι αυτό που συμμετέχουμε τώρα και θα συμμετέχουμε σε ακόμα έναν, στο το μαθητικό διαδικτυακό ραδιόφωνο, που είναι ευρωπαϊκό. Πολύ ωραία. Επίσης, μου είχατε αναφέρει προηγουμένως ότι και οι συσκευασίες οι οποίες πωλείτε τα προϊόντα σας είναι οικολογικές και μπορούμε να τις επαναχρησιμοποιήσουμε. Δηλαδή, βασικά τα απορροφητικά οσμών τα τοποθετούμε σε ρούχινα σακουλάκια, τα οποία μετά που θα πιάσετε τα απορροφητικά από μέσα, το ρούχινο σακουλάκι μπορεί να χρησιμοποιηθεί για διάφορες άλλες χρήσεις στο σπίτι ή και οπουδήποτε αλλού. Και επίσης τα κεριά μας τα τοποθετούμε μέσα σε πυρίνα φλιτζάνια, τα οποία μπορείτε να μας επιστρέψετε πίσω και είτε να ζητήσετε σαν μικρή επιβράβευση ή να ζητήσετε να σας ξαναγεμίσουμε το ποτήρι σας με κερί και να σας πουλήσουμε καινούριο κερί. Πολύ ωραία. Να αναφέρω στο σημείο αυτό ότι συμμετέχετε και εσείς με την ιδέα σας στο Junior Achievement, στο πρόγραμμα. Μέσα από αυτό το πρόγραμμα και γενικά μέσα από αυτήν τη δράση σας, θέλω να μου πεις τι κερδίσατε μέσα από αυτό, τι έμαθες, νιώθεις ότι είσαι πιο κερδισμένος όσον αφορά την οικολογική συνείδηση? Σίγουρα, μέσα από το πρόγραμμα αυτό μάθαμε πολλά πράγματα. Καταρχήν, μάθαμε πώς να δουλεύουμε ομαδικά και να συνεργαζόμαστε με τους άλλους. Μάθαμε τις δυσκολίες που έχει η διαδικασία του στισίματος μιας επιχείρησης και της συνεργασίας με διάφορων ατόμων από διάφορες προσωπικότητες και ελαττώματα και προτερήματα ο καθένας από εμάς. Και επίσης, καλλιεργήσαμε περαιτέρω την οικολογική μας συνείδηση και προσπαθούμε να το μεταφέρουμε την ιδέα και στους πελάτες μας, οι οποίοι αγοράζουν από εμάς τα προϊόντα. Πολύ ωραία. Θέλω να μου πεις για τις επόμενες σας δράσεις, τα επόμενα σας σχέδια. Δεν σταματά, φαντάζομαι, μόνο το ότι συμμετείχατε σε ένα πρόγραμμα. Βλέπω ότι το σχολείο έχει αρκετές δράσεις, αλλά και εσείς οι μαθητές έχετε πάρα πολλές ιδέες. Ποιες είναι οι επόμενες σας δράσεις και εσύ και προσωπικά πώς σκέφτεσαι ότι στο μέλλον, όταν να είσαι ένας ενεργός πολίτης, πώς θα εφαρμόζεις τις αρχές τις οποίες μαθαίνεις τώρα στο σχολείο, τις πρακτικές επαναχρησιμοποίησης? Καταρχήν, όσον αφορά την επιχείρησή μας, έχουμε βάλει, πιστεύω, αρκετά ισχυρά θεμέλια με τον τρόπο με τον οποίο την χτίσαμε και πιστεύουμε πως θα μπορούμε, αφού τελειώσει το πρόγραμμα, να συνεχίσουμε την επιχείρησή μας και να την αναπτύξουμε περαιτέρω. Προς το παρόν, αφού κοντεύουμε και στην πασχαλινή περίοδο, σκοπεύουμε να δημιουργήσουμε είτε λαμπάδες είτε κεριά με πασχαλινές διακοσμήσεις και ελπίζουμε να αναπτυχθεί η επιχείρησή μας όσο και πολύ γίνεται. Ωραία, επειδή έχετε ήδη δει αρκετή ανταπόκριση και εγώ προσωπικά που τα είδα φαίνονται πάρα πολύ ωραία προϊόντα. Όσον αφορά εσύ σαν μαθητής τώρα της Δευτέρας Λυκείου, θέλω να μου πεις στη μελλοντική σου ζωή, στην καθημερινότητά σου, πώς σε άλλαξε αυτή η επαφή που είχες με την επαναχρησιμοποίηση? Όπως είχα πει και πριν, ότι μάθαμε να συνεργαζόμαστε με τους άλλους, οπότε όταν στο μέλλον θα μπορούμε να πάμε σε μια καινούργια επιχείρηση, θα γνωρίζουμε πώς είναι να συνεργάζεσαι με μια ομάδα από άτομα. Και μέσω αυτής της ιδέας του προγράμματος, τέλος πάντων, που αναπτύξαμε με τον καφέ, είδαμε πως με έναν απλό και φαινομενικά άχρηστο υλικό μπορεί να χρησιμοποιηθεί και να δημιουργήσει κάτι τόσο χρήσιμο όπως τα κεριά μας ή τα απορροφητικά οσμών. Ωραία, άρα και στο μέλλον μπορείς να χρησιμοποιήσεις και άλλα υλικά στην καθημερινότητα σου και να δημιουργήσεις κάποια άλλα προϊόντα, π.χ. ρούχα, ή μπορεί για παράδειγμα να χρησιμοποιείτε
είτε ξύλα, είτε οτιδήποτε μπορείτε να φτιάξετε έπιπλα κτλ. Άρα η ιδέα σας καλλιέργησε έτσι την οικολογική συνείδηση, αλλά και τη δημιουργικότητα, το να φτιάξετε κάτι καινούριο, έτσι, το οποίο θα εφαρμόζεται και στο μέλλον, και εσείς σαν πολίτες, αλλά και μετά στην πορεία, έτσι. Ναι, ναι. Μάθαμε αρκετά για αυτόν την επαναχρησιμοποίηση και ελπίζουμε πως θα μπορούμε να το εφαρμόσουμε στη μελλοντική μας ζωή. Ωραία, ευχαριστώ πολύ.